Αν ξέρεις λίγο να μανιπουλάρεις και να χρησιμοποιείς τον εγκέφαλο των ανθρώπων, νομίζω ότι μπορείς να καταφέρεις πολλά πράγματα τελικά σε αυτή τη ζωή. Όχι τυχαία, αφού ούτως ή άλλως και η ιδέα της προπαγάνδας, είτε είναι ιδεολογική, είτε είναι από ομάδες, διάφορες ομάδες, είτε είναι θεολογική, που έχει τη βάση της, εντοπίζεις τις αδυναμίες του εγκεφάλου και τις χρησιμοποιείς. Φόβος λοιπόν, φόβος. Έχω δει, που θέλω να καταλήξω, σίγουρα θα αναρωτιέστε τι αφορά αυτή η εκπομπή. Θα σας πω αμέσως. Από πέρσι, βασικά από πρόπερσι, από το 22 μέχρι και τώρα που έχουμε Ιούλιο του 24, πρέπει να έχω πετύχει πάνω από περίπου 5 προφήτες, Έλληνες προφήτες του ελληνικού YouTube. Πάνω από 5, οι οποίοι μας προειδοποιούν συνεχώς ότι έπεται πόλεμος και εμπλοκή της Ελλάδας και έχουμε χάσει ήδη το μισό Αιγαίο και το έχουν παραδώσει ήδη. Αλήθεια. Πούντι. Τώρα πούντι. Αλήθεια. Όταν τους έλεγα ότι δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει αυτό και κάτω από τα σχόλια φτιάχνομαι με αυτές τις εκπομπές που κάνω, ειδικά την σημερινή, καλησπέρα στους φίλους του live chat, γεια σας παιδιά, φτιάχνομαι όταν πέφτουν έξω, φτιάχνομαι όταν τους ξεμπροστιάζω, φτιάχνομαι όταν ξέρω ότι έχω αρχίσει σιγά σιγά να καταλαβαίνω κάτι, λίγο θα σας ενοχλήσει βασικά, αλλά νομίζω πως έτσι είναι. Υπάρχουν δύο κατηγορίες YouTubers. Υπάρχει η κατηγορία των YouTubers που εστιάζουν στο φόβο και στο κοτσομπολιό, είναι αυτοί οι λεγόμενοι δημοσιογράφοι που το παίζουνε, που ουσιαστικά τι κάνουνε, κοτσομπολιό κάνουνε, αναμασάνε τα λόγια τι είπε ο ένας, τι είπε ο άλλος, το ξεφούρνησε, το έβγαλε, το φτύσε, το είπε, τον κάρφωσε. Υπάρχουν αυτοί. Υπάρχουν και οι τρομολάγνοι που σας έλεγα πριν, που στηρίζονται στο φόβο. Φόβο. Και ο κόσμος γουστάρει το φόβο, γιατί ο φόβος συνδέεται με την επιβίωσή σου. Οπότε όλοι δίνουν κατευθείαν αξία και προσοχή στον φόβο. Έτσι δεν είναι, κατευθείαν. Υπάρχουν λοιπόν αυτοί οι YouTubers. Οι κοτσομπόλιδες, οι τρομολάγνοι, είναι η μία πλευρά αυτή. Και υπάρχουμε και κάποιοι από την άλλη μεριά, ο θετικός δηλαδή, και κάποιοι ακόμα. Δεν θα πω το όνομα. Δεν μπορώ να πω ονόματα για να μην λέτε ότι ξεχωρίζω κάποιους. Δεν χρειάζεται. Λοιπόν, τους ξέρετε εσείς ποιοι είναι. Αυτούς που εκτιμάω τους έχω αναφέρει σε πάρα πολλές εκπομπές. Έτσι, σωστά. Λοιπόν, ωραία. Τώρα, θα σας πω κάτι το οποίο θα σας εντυπωσιάσει. Αλλά είναι ακριβώς μπροστά στα μάτια μας πολλές φορές και δεν το βλέπουμε. Από το 2022. Γιατί ο άνθρωπος πρέπει να έχει, έλεγε Πυθαγόρας, ο Πυθαγόρας έλεγε, ο άνθρωπος πρέπει να έχει πολύ γερή μνήμη. Γιατί πρέπει να έχεις πολύ γερή μνήμη στη ζωή αυτή? Το πώς την εξασκείς θα το πούμε στο μέλλον, σε άλλο βίντεο. Όσοι από εσάς ενδιαφέρεστε, όσοι, κάντε εγγραφή. Γιατί ξέρω ότι πλέον όσοι θα να κάνουν εγγραφή έχουν κάνει. Με ξέρει πλέον η μισή Ελλάδα. Και πόσος με νοιάζει. Όποιος δεν κάνει πλέον εγγραφή, να μου, αυτός κάνει. Λοιπόν, έλεγε λοιπόν ο Πυθαγόρας ότι πρέπει να έχεις πολύ γερή μνήμη. Γιατί? Για πάρα πολλούς λόγους, τους οποίους δεν μπορώ να αναφέρω ούτε σε αυτήν την εκπομπή, για απόκρυφους λόγους. Ένας όμως από τους λόγους είναι ότι όταν έχεις πολύ γερή μνήμη, μπορείς να θυμάσαι εύκολα και να αποφεύγεις τους δημαγωγούς. Ποιοι είναι οι δημαγωγοί? Είναι αυτοί που χρησιμοποιούν κόλπα, μέσα και τρόπους για να πείσουν τον κόσμο ότι κάτι έπεται
ή ότι κάτι έχουν να του δώσουν. Και πολλές φορές φυσικά, το έλεγε και ο Πρωταγόρας αυτό, σοφιστές, δεν έχουν να δώσουν τίποτα. Συνήθως αυτοί οι άνθρωποι όλοι δεν έχουν να δώσουν και τίποτα. Προσέξτε. Για ποιο λόγο το επαναλαμβάνω? Διότι από το 22 υπήρχαν κάποιοι YouTubers που λέγανε ότι έχουμε χάσει το μισό Αιγαίο, τα έχουμε δώσει όλα, τα έχουμε πουλήσει όλα, χάθηκε η Ελλάδα, χάθηκαν τα πάντα. Και υπήρχε ένας YouTuber βασικά, γιατί είμαι από τους λίγους που κάνω και επικαιρότητα, εγώ, που πάρα πολλοί από εσάς με ρωτούσατε, θετικέ τι θα γίνει πόλεμος? Και έλεγα όχι, φυσικά και όχι. Μα είναι δυνατόν να μην γίνει πόλεμος? Το λένε όλοι. Βγαίνουν ένα σωρό YouTubers και μας λένε θα γίνει πόλεμος. Κατέληξα λοιπόν σε ένα συμπέρασμα το οποίο είναι λίγο σκληρό, αλλά θα σας εντυπωσιάσει. Γιατί μάλλον έτσι είναι. Είστε έτοιμοι? Έχω την εντύπωση ότι όπου βλέπετε αυτούς που βγάζουν εξώφυλλα με πολύ φόβο, εγώ έχω βγάλει 1-2 εξώφυλλα. Κάνω βίντεο 4 χρόνια ρε φίλε. Και έχω βγάλει, να είστε καλά για τις καρδιές, κάνα 2 εξώφυλλα όλο και όλο. Έτσι, μην τα αναφέρω τώρα, θα με πιάσει ο αλγόριθμος. Δεν χρειάζεται. Λοιπόν, όταν λοιπόν βλέπετε πολύ τρόμο εξώφυλλο, βάλτε στο πίσω μέρος του μυαλού σας ότι αυτοί οι κάποιοι YouTubers μπορεί να είναι του συστήματος και να εξυπηρετούν μέσω του φόβου το σύστημα, τα διάφορα μέρη του εγκεφάλου, την αμυγδαλή, που συνδέονται με το αίσθημα του φόβου και του τρόμου, και λες αμάν, αύριο θα μου το πάρουν το νησί, αύριο θα μου πάρουν την πόλη, αύριο θα μου πάρουν τα νησιά, τα ναυτικά μίλια, θα κάνουν εξορίξεις. Πόσα πετρέλαια έβγαλε ο Ερντογάν από το Αιγαίο? Bist du müde? Έβγαινε και έλεγε ο Έρντο, θα βγάλουμε και θα κάνουμε. Πού είναι? Πού είναι? Εντάξει, τρίχε καθαρές. Αυτοί λοιπόν όλοι οι τυπάδες, Biz Türkiye'nin, γελάει η Φραντζέσκα. Έλεγε ο Έρντο. Λοιπόν, αυτοί λοιπόν όλοι οι YouTubers, τους οποίους αρκετούς από αυτούς κάποτε ήθιστε να τους αναφέρω και στις εκπομπές μου και να τους προτείνω κιόλας. Έχω αρχίσει λοιπόν λίγο να ταλαντεύομαι, λίγο να αναρωτιέμαι μήπως αυτή η υπερβολική τρομοφοβία που πασάρουν στον κόσμο, μήπως στοχεύει όντως στο σημείο του εγκεφάλου τους που έχει να κάνει με την επιβίωση. Γιατί όπως σας είπα και πριν, είμαστε προγραμματισμένοι για να επιβιώνουμε. Προσέξτε, τα λέω 2 φορές, πολλές φορές, για να το πιάνουν όλο το νόημα. Και οι πιτσιρικάδες που μπαίνουν μέσα και οι πιο μεγάλη ηλικία που είναι από το εξωτερικό στοχεύουν στα κέντρα του εγκεφάλου που συνδέονται με την επιβίωση. Γιατί? Γιατί είναι το πιο εύκολο σημείο για να κάνεις headlines. Είναι το πιο εύκολο σημείο του εγκεφάλου, όπου ο άλλος με το που το δει το έχει κλικάρει. Θέλω να δω τι λέει. Θέλω να δω τι λέει. Και όταν τον ακούς το μάστορα, όχι τον τραγουδιστή, ο τραγουδιστής είναι κορυφή. Όταν ακούς λοιπόν αυτόν τον μάστορα, αυτόν τον κύριο, να κάνει αυτό το κήρυγμα, λες, αυτό κάτι μου θυμίζει.
Μου θυμίζει φυσικά τους παπάδες, οι οποίοι ασταμάτητα και ανελαίητα λένε στον κόσμο έρχεται η κρίση σου, έρχεται η κρίση σου, έρχεται η κρίση σου, έρχεται η κρίση σου. Να έρχεται. Ακόμα έρχεται. Δεν έρχεται τίποτα και δεν έρχεται ποτέ. Εντάξει. Λοιπόν, πρώτα να κρυθούν αυτοί που είναι μια θρησκεία της Ρώμης, τύφλα να έχει ο Τίτος, και μετά θα κρυθούν και όλοι οι υπόλοιποι. Λοιπόν, που γελάω έτσι. Και όσο τα λέω αυτά και γελάω, θα έπρεπε και όλοι οι υπόλοιποι που τα έχουν ακούσει από αυτήν την εκπομπή, ότι ουσιαστικά ο Μεσσίας π.χ. είναι ο Τίτος, θα έπρεπε να βγαίνουν έξω και να γελάνε με όλα αυτά τα χάλια. Και να λένε εσείς, ποιος είναι σταυρωμένος. Είναι όλα ένα δούλεμα. Έτσι, ο άλλος ο τρελός ο θετικός το έχει βγάλει. Να λέμε τώρα, miserable, μιζέρια. Λοιπόν, άρα τι πρέπει να κάνετε. Ποια είναι η λύση. Υπάρχει λοιπόν αυτό το πρόβλημα. Ότι καθημερινά βομβαρδίζεστε από χιλιάδες διαφημίσεις και από χιλιάδες αρνητικές διαφημίσεις, ωραία. Και χιλιάδες αρνητικές ειδήσεις, συγγνώμη. Ποια είναι η λύση. Ποια είναι η λύση, τι πρέπει να κάνετε. Όταν βομβαρδίζετε καθημερινά, επαναλαμβάνω, από εκατοντάδες διαφημίσεις και χιλιάδες αρνητικές ειδήσεις, τι πρέπει να κάνετε. Ποια είναι η λύση στο πρόβλημα, γιατί αυτό είναι ένα πρόβλημα. Έτσι, είναι ένα πάρα πολύ σοβαρό πρόβλημα, το οποίο θέτει σε κίνδυνο καταρχάς το δικό σας ευζήν. Τι σημαίνει αυτό? Το πώς θα σηκωθώ αύριο, δείτε λίγο τι σας λέω τώρα. Το πώς θα σηκωθώ αύριο παίζει ρόλο τι πληροφορία πήρα χθες. Και με τι πληροφορία έπεσα για ύπνο. Τι πληροφορία πήρα μέσα στο 24ωρο. Ένα βουητό, μια τρέλα, μια ψυχοπάθεια. Ακούγεται αυτό το πράγμα στους εγκεφάλους των ανθρώπων. Μια βαβούρα. Και όταν πέφτεις για ύπνο, οι τελευταίες σκέψεις σου, που πρέπει κανονικά να είναι διαλογιστικές, που σημαίνει τι? Ότι πρέπει να είναι φιλοσοφημένες οι τελευταίες σου σκέψεις. Στους πιο πολλούς ανθρώπους κυριαρχεί το απόλυτο χάος μέσα στον εγκέφαλό τους. Το απόλυτο χάος, μια τρέλα. Πώς λοιπόν αυτό το πρόβλημα το διορθώνεις? Πώς μπορείτε? Με το να δείτε 20 ώρες την ημέρα Netflix? Με το να δείτε όλες τις ταινίες του Hollywood? Με το να πιάσετε, όπως εγώ π.χ. πολλές φορές, τα άνιμε? Όχι. Τι πρέπει να κάνεις για να διορθωθεί αυτό το πρόβλημα? Το είχε γράψει ο έμνηστος Βουδούρης, ο εκδότης τότε, στο Τρίτο Μάτι, το περιοδικό Τρίτο Μάτι. Θα πάθετε σοκ. Ποια είναι η απάντηση στο πρόβλημα? Ποια είναι η λύση στο πρόβλημα? Λιγότερη πληροφορία. Λιγότερη πληροφορία. Καλησπέρα στην κυρία Σουλτάνα από το Heidelberg. Προσέξτε, ο Βουδούρης έλεγε δεν είναι η λύση κι άλλες πληροφορίες, πιο πολλή ενημέρωση. Είναι λιγότερη ενημέρωση, λιγότερες πληροφορίες. Γιατί μπορεί να το έλεγε αυτό το πράγμα? Δεν είναι πάρα πολύ παράξενο? Ο άνθρωπος είχε ένα περιοδικό που το διάβαζε όλη η Ελλάδα. Το κάνανε, το παίρνανε ας πούμε άνθρωποι του εξωτερικού με παραγγελία. Γιατί να τους πει ότι χρειάζεται ο άνθρωπος λιγότερη ενημέρωση και όχι περισσότερη? Δεν κολλάει πουθενά αυτό το πράγμα. Μα υποτίθεται χρειαζόμαστε την ενημέρωση. Κι όμως είναι ακριβώς το αντίθετο. Συμβαίνει ακριβώς το αντίθετο. Γιατί? Έλεγε ο Βουδούρης. Έλαβες μια πληροφορία,
π.χ. για ένα φωνικό, ωραία, ναι, στην Κυψέλη. Σε επηρέασε? Ναι, με επηρέασε. Σου απάφτωσε την ψυχολογία? Ναι, μου την απάφτωσε την ψυχολογία. Το ξέρεις ότι από αυτήν την πληροφορία αύριο μεθαύριο εσύ έχεις ψυχοσωματικά? Όχι, δεν το ξέρω. Γιατί δεν το ξέρεις ότι μαθαίνοντας για το φωνικό στην Κυψέλη, για την αρπαγή της τσάντας της κυρίας Μαρίας στα Πατήσια από την τηλεόραση, μαθαίνοντας το, ενεργοποιούνται όλα τα κέντρα του εγκεφάλου σου που έχουν σχέση με τον φόβο και την επιβίωση και ουσιαστικά χαλάς το ευζήν σου. Τι λοιπόν συμβαίνει? Μα υποτίθεται ότι ενημερώθηκα. Ενημερώθηκα, λέει, για να μην το πάθω κι εγώ. Προσέξτε λίγο τώρα πόσο κουτό είναι αυτό το πράγμα. Έτσι, τι κάνει ο βομβαρδισμός δηλαδή. Έλεγε λοιπόν ο Βουδούρης, πριν συνεχίσω με το πώς επηρεάζει, έλεγε λοιπόν ο Βουδούρης ότι υπάρχει μια πάρα πολύ απλή απάντηση σε αυτό το πράγμα. Μπορείς να αλλάξεις από την καρέκλα σου στις Σέρες ή στην Γερμανία ή στην Αμερική ή στην Αυστραλία το φωνικό στην Κρήτη ή στην Κυψέλη? Όχι. Δεν μπορώ. Μπορείς να αλλάξεις την ληστεία που έγινε στη Μυτιλήνη? Όχι. Μπορείς να αλλάξεις την επίθεση των Λάθρο που έκαναν στη Χίο? Όχι. Τι μπορείς να κάνεις για το συγκεκριμένο συμβάν? Έλεγε ο Βουδούρης, απολύτως τίποτα. Και λες εσύ, μπορώ να ξεσηκωθώ, μπορώ να γράψω κάτι γι' αυτό, μπορώ οτιδήποτε. Απολύτως τίποτα δεν μπορείς να κάνεις. 8.000 like να πάρεις στο Facebook, 30.000 κοινοποιήσεις να κάνει αυτό που θα γράψεις στο Facebook, δεν πρόκειται να αλλάξει κάτι, έλεγε ο Βουδούρης. Π.χ. για το φωνικό στην Κυψέλη, ας πούμε, έγινε, τελείωσε. Π.χ. για την ληστεία στοιχείο, έγινε, τελείωσε. Πιάστηκε καλώς, δεν πιάστηκε. Προσέξτε όμως τώρα τι γίνεται. Μέσα στον μήνα, αυτό που μου γράφει τώρα κάτω και η Φραντζέσκα, μέσα στον μήνα, αν έχετε πάρει 1.500 αρνητικές ειδήσεις και δεν έχετε μπορέσει να επηρεάσετε την έκβαση σε ούτε μία από αυτές, τι γίνεται? Τι παθαίνει, πιστεύετε, το μυαλό σας και ο ψυχισμός σας? Αείμνηστε Βουδούρη τεράστιε, τεράστιε. Τι συμβαίνει? Κατακριμνίζεται και καταστρέφεται η ψυχολογία σου μέσα σε ένα μήνα. Μέσα σε ένα μήνα. Το έχουμε μέσα σε ένα μήνα. Και φυσικά δεν είναι τυχαίο ότι οι ειδήσεις δεν θα εστιάσουν ποτέ ότι η κυρία Μαρία δάνεισε αγύριστα 1.000 ευρώ στην κυρία Ελένη επειδή την αγαπάει και της έχει αδυναμία. Δεν πρόκειται να το δείτε πουθενά αυτό ποτέ να το αναφέρουν. Ο κύριος Παναγιώτης έκανε ένα δώρο στην επί 30 χρόνια, 40 χρόνια νόμιμη και τίμια σύζυγό του ένα αυτοκίνητο επειδή δεν είχε ποτέ αυτοκίνητο με το, ας πούμε, με το εφάπαξ που πήρε. Της το έκανε δώρο. Δεν πρόκειται να ακούσετε τις ειδήσεις ποτέ. Γιατί? Δεν πουλάνε, δεν βαράνε εδώ μέσα. Δεν βαράνε εδώ μέσα. Όταν λοιπόν τα βλέπετε όλα αυτά που γράφει τώρα και η κυρία Φραντζέσκα, δυστυχώς το παθαίνω, λέει, συχνά, γιατί παρακολουθώ τις ειδήσεις σε όλα τα κανάλια, δεν μπορώ να ξεφύγω από αυτό. Γιατί είναι εθισμός.
Φραντζέσκα και λοιποί μου φίλοι. Τι είναι? Είναι εθισμός. Εντάξει. Ο εγκέφαλος εθίζεται σε αυτήν την πληροφορία και θέλει κι άλλη τέτοια πληροφορία. Γιατί? Για να προετοιμαστεί για επιβίωση, για να προετοιμαστεί μην του συμβεί κι αυτού κάτι παρόμοιο, για να μπορέσει, λέει, να αντιδράσει. Συγγνώμη, έχετε δει οι άνθρωποι που προσπαθούν να αλλάξουν κάτι, να καταφέρουν κάτι? Όχι. Γιατί? Γιατί είναι αυτό που έλεγα και πριν με μερικούς YouTubers και με μερικά φερέφωνα της εξουσίας. Πρέπει να ξέρουμε ποιοι είναι στην εξουσία. Ποιος είναι στην εξουσία? Εγώ είμαι στην εξουσία. Στην εξουσία είναι η πολιτική, στην εξουσία είναι η εκκλησία, στην εξουσία είναι οι πλούσιοι. Ωραία. Αυτοί λοιπόν όλοι, ωραία σχόλια από τον Δημήτρη, δεν έχω TV 5 χρόνια. Θετικέ, αυτή είναι η λύση. Αυτή είναι η λύση. Εγώ, προσέξτε, έχω τηλεόραση, είναι πίσω μου. Δεν έχω βάλει κανάλια. Θα μου πεις έχει ποδόσφαιρο, έχει αυτά. Συμφωνώ. Είναι επιλογή. Δεν έχω βάλει τα κανάλια. Όλη μέρα διαβάζω. Όλη μέρα, Όλη μέρα. Θα μου πεις δεν θέλεις μια φωνή, κάτι να παίζει? Έχω τη δικιά μου τη φωνή. Όταν μου λείπει μια φωνή, σκέφτομαι φωναχτά. Μιλάω, δεν παραμιλάω, σκέφτομαι φωναχτά. Εξωτερικεύω τις ιδέες μου και τις καταγράφω πολλές φορές. Τι θέλω να κάνω, τι βίντεο θέλω να κάνω. Πολύ ωραίο το σχόλιο του Δημήτρη. Αυτοί λοιπόν οι YouTubers που έλεγα και πριν, κάποιοι από αυτούς που πατάνε μονίμως στον φόβο σας, δύο δεινά είναι. Δύο. Μάλλον τρία. Ή είναι άχρηστοι. Τρία τα δεινά. Ή είναι άχρηστοι, ή είναι κρατικοί υπάλληλοι και δεν το ξέρουμε και δεν το ξέρετε και κάνουν κανονικά το παιχνίδι της εξουσίας για να σας πηγαίνει με τις νέες πληροφορίες που σας δίνουν και σας τρομάζουν, ή υπάρχει και μια τρίτη επιλογή, να είναι όντως κανονικοί YouTubers και να έχουν πάρει πρέφα ότι ο φόβος φυλάει τα έρμα, ότι ο φόβος πουλάει και σου λέει τι εκπομπή θα ανεβάσουμε σήμερα? Μια εκπομπή που να φοβήσει τον κόσμο. Εντάξει, πάρα πολύ απλό. Από εκεί και πέρα τι μπορείς να πεις σε όλους αυτούς τους ανθρώπους? Γιατί όταν, ας πούμε, μου γράφει π.χ. η Φραντζέσκα ότι δεν μπορώ, λέει, να ξεφύγω από αυτό το πράγμα. Έτσι. Δεν μπορώ να ξεφύγω, λέει, από αυτό το πράγμα. Τι πρέπει να γίνει? Θα σας πω εγώ, μισό λίγο να κάνω μια διαγραφή. Εντάξει είμαστε. Η λύση μου είναι μία. Το έχω πει πολλές φορές. Ποιότητα. Είστε τώρα μέσα 135 άτομα. Ποιότητα. Εγώ δεν λέω θετικό. Αυτό που γράφει η Λίτσα. Ό,τι θέλω να μάθω, λέει, βλέπω το θετικό μας Γιάννη. Άρα Λίτσα. Θεά. Έχει κι άλλους. Αλλά ποιο είναι το ζητούμενο? Το ζητούμενο είναι να αποφεύγετε τις μαϊμούδες. Έχει στο YouTube το ελληνικό, τα έλεγα και πριν, μαϊμούδες τρομολάγνους, μαϊμούδες ρωσολάγνους. Λες και είδαμε εμείς οι Έλληνες άσπρη μέρα από τους Ρώσους. Μαϊμούδες αμερικανολάγνους, μαϊμούδες Ισραηλινολάγνους. Όλες αυτές οι χώρες κοιτάζουν την πάρτη τους. Έχει τρομομαϊμούδες. Εντάξει, μη μου γράφετε σχόλια, παιδιά, δεν θέλω ονόματα από κανάλια.
Διέγραψα ένα μήνυμα που έγραψε ένας φίλος. Δεν θέλω να γράψετε ποια κανάλια το κάνουνε. Πιστεύω ότι έξυπνοι άνθρωποι είστε. Κάποια κανάλια θα τα έχετε στα μπάρι εσείς πάνω κάτω. Τώρα, να πω κάτι ακόμα. Πάρα πολύ σημαντικό, το οποίο μου κάθεται εδώ, όχι, λίγο πιο πάνω μου κάθεται. Ας πούμε μου κάθεται εδώ. Είναι πάλι ένα κανάλι. Δεν είναι ο Μπαντίδης. Τον έχω σε πολύ μεγάλο σεβασμό τον Μπαντίδη, για δικούς μου λόγους. Δεν με ξέρει, δεν έχουμε γνωριστεί καθόλου. Εντάξει, δεν έχουμε γνωριστεί. Αλλά τον εκτιμώ. Λοιπόν, είναι λοιπόν ένα κανάλι, το οποίο επαναλαμβάνω δεν είναι του Μπαντίδη, αλλουνού είναι. Ο οποίος, τι να πει κι αυτός και όλοι οι κατακαημένοι οι χριστιανοί αυτής της χώρας. Λοιπόν, έχω αποδείξει, πώς λέμε, 1001 παραμύθια της Χαλιμάς, 1001 νύχτες. Πρέπει να έχω αποδείξει με πάνω από 1001 επιχειρήματα, κάκαλα, όχι παιχνιδάκια. Λοιπόν, ότι ο χριστιανισμός είναι μια μούφα, ένα ψέμα, μια κοροϊδία. Όσοι θέλουν να πιστεύουν, ας πιστεύουν, αλλά εντάξει, όλα καλά. Λοιπόν, και βγαίνει τώρα αυτός ο τυπάς μαζί με έναν ακόμα και λένε κάποια πράγματα, ας πούμε, για τη θρησκεία. Έτσι. Είχαμε σεισμό στην Ηλία, έτσι, γιατί μου το γράφουν τώρα και η Σωτηρία και ο Δημήτρης. Εύχομαι να μην ήταν πολύ δυνατός. Λοιπόν, όπως λοιπόν έλεγα, θα μάθουμε πιο πολλά για το σεισμό. Εύχομαι, επαναλαμβάνω, να μην ήταν σοβαρός. Όπως λοιπόν έλεγα, αυτοί οι δύο οι άνθρωποι προσπαθούν τώρα να κάνουν σοβαρό διάλογο και να παρουσιάσουν σοβαρά, ας πούμε, πολύ σοβαρά έτσι, το θέμα του χριστιανισμού. Λέω τώρα εγώ που είμαι ο θετικός, παρακολουθώ κάποιους YouTubers. Εσείς που είστε YouTubers, δεν με έχετε πάρει γραμμή? Δεν με έχετε δει? Δεν έχετε δει πως έχω ρημάξει αυτό το ψέμα? Δεν με έχετε δει? Δεν με έχετε πάρει γραμμή? Δεν έχετε δει τα επιχειρήματα που έχω πει? Τίποτα. Τίποτα. Κάνουμε την παλαβή. Όταν ο θετικός βγάζει είτε YouTube Short, είτε βιντεάκια 2 ώρες. 2 ώρες. Το κάθε βίντεο για τον χριστιανισμό το λιγότερο 1 ώρα. Τα περισσότερα. 1 με 2 ώρες. Είμαι σίγουρος τώρα, γι' αυτό και έχω βάλει τον John Wick στο εξώφυλλο. Λέω τώρα εγώ. Τι λένε αυτοί? Έλα μωρέ τώρα το μαλάκα. Και τι μπορεί να λέει 2 ώρες τώρα για το Χριστό, για τον χριστιανισμό? Βρε μπούφε, βρε αμόρφωτε, πήθηκε, αγράμματε, που μέχρι χθες δεν ήξερες τι σημαίνει λεωφόρος. Δεν είχαν δει τα ποδαράκια σου, τα καημένα. Τι σημαίνει πολυκατοικία. Έτσι, τι σημαίνει πολυκατοικία. Δεν ήξερες μέχρι χθες. Αγράμματε, αμόρφωτε. Τολμάς να πιάσεις στο στόμα σου ένα κανάλι το οποίο έχει καταφέρει, παρά το γεγονός ότι ζούμε σε μια ιρανική χώρα, ζούμε σε μια χώρα ιρανική, έχω λοιπόν καταφέρει με κόντρα τους πάντες και τα πάντα να έχω 44.000 πόσο πλάς κόσμο, ο οποίος δεν κάνει επιγραφή. Δεν κάνει επιγραφή. Ό,τι και να βγω και να πω, δεν κάνουν μερική επιγραφή, κάνουν κάτι φλόρι μόνο, κάτι τσουτσέκια. Λοιπόν, οι περισσότεροι όμως κάθονται και μένουν. Γιατί κάθονται και μένουν, αλήθεια? Αφού είμαι τόσο εριστικός, τόσο αλαζόνας, τόσο παπάρης, τόσο βλήμα, τόσο άχρηστος, τόσο ηλίθιος, γιατί κάθονται όλοι και δεν φεύγουν και δεν κάνουν επιγραφή? Να πηγαίνουν συγκλίνουν τα κανάλια τα άλλα. Θα σας πω γιατί γίνεται αυτό. Όταν λοιπόν άκουγα αυτούς τους δύο τους μάγκες, να σε καλά Σωτηρία,
να μιλάνε έτσι σοβαρά για το χριστιανισμό και ναι είναι αυτό και ναι είναι εκείνο και ναι και οι Άγιοι μας και είδαμε πολεμώντας την Παναγία και είδαμε πολεμώντας τον Χριστούλη Φαντάρο και όλα αυτά τα χαζά που βγαίνουν και λένε τώρα μερικοί πίθηκοι της Ελλάδας για Σίκτερλαν. Τι είναι αυτά? Τι είναι αυτά? Περνάει τον κόσμο για τόσο ηλίθιο, για τόσο χαζό. Δηλαδή, ο Χριστός και η Παναγία ενεργοποιούνται μόνο όταν υπάρχει πόλεμος. Μήπως επειδή όλοι χαπακώνονται τότε? Μήπως επειδή στον πόλεμο παίρνουν χάπια όλοι και ουσίες για να αντέχουν την πίεση? Ρε εσείς. Λίγο να συνέλθουν, γιατί αυτό που έλεγα και πριν, έτσι, αυτό που έλεγα και πριν, δεν το χωράει ο νους τους ότι υπάρχει κάποιος που τα έχει πει όλα για τον χριστιανισμό, ο οποίος δεν είναι τρομολάγνος, γιατί προσέξτε με, τους βλέπω τι κάνουνε, τους βλέπω, σας είπα, εγώ βλέπω τα βίντεο τους, βλέπω τι τακτικές χρησιμοποιούν. Φόβος, ρατσισμός, συνήθως, ψευτοπατριωτισμός, άλλο κι αυτό. Προσέξτε λίγο τι λέξη χρησιμοποιώ. Ψευτοπατριωτισμός, ψευτογερμανομισητές. Πού ξέρεις εσύ βρε τσούτσε κομπίφτε κόμμαζα, για ποιο λόγο ανέβηκε στην Ευρώπη η άκρα δεξιά? Προσέξτε, πριν τους 2 παγκοσμίους πολέμους, προσέξτε τι λέω. Αυτά που λέω δεν θα τα πει κανένας. Γιατί δεν θέλουν να βγαίνουν προς τα έξω αυτές οι αλήθειες. Δεν θέλουν, τους πάει να όλους. Να. Η Ευρώπη, θα το λέω μέχρι να σπάσει το στόμα μου. Η Ευρώπη μέχρι τις αρχές του 20ου αιώνα είχε διαποτιστεί από το ελληνικό πνεύμα της αναγέννησης και του διαφωτισμού. Μόνο εδώ στην Ελλάδα δεν υπήρχε. Ό,τι υπήρχε το κατέστρεφε κατευθείαν η Εκκλησία και το θαβέ. Εντάξει, κατευθείαν. Τίποτα να μην βγει. Ούτε βιβλία, ούτε τίποτα. Τα καίγαν όλα. Λοιπόν, επαναλαμβάνω. Η Ευρώπη μέχρι τον 20ο αιώνα, όπου και να πήγαινες, είχε αρχαίους ελληνικούς ναούς σε ανακατασκευή, αρχαία ελληνικά αγάλματα, ακόμα και στις εκκλησίες τους τα είχαν γεμίσει όλα. Λογοτεχνία, ανάπτυξη, μαθηματικά, φυσική, χημεία, γεωμετρία. Σας θυμίζει κάτι αυτό? Αναβίωση της αρχαίας Ελλάδας. Και έρχονται ξαφνικά. Ποιοι? Από τη μία τη μεριά και από την άλλη τη μεριά. Έρχονται ξαφνικά οι 2 οι φίλοι. Έντε τώρα που δεν είναι φίλοι. Άιντε που δεν είναι φίλοι. Οι Ρώσοι και οι Αμερικάνοι. Έρχονται οι Ρώσοι και οι Αμερικάνοι ταυτόχρονα και γίνεται, είτε τους αρέσει είτε όχι, αυτή είναι η αλήθεια, και γίνεται ένα μπατιρντί με ένα σωρό πολέμους. Πέφτει πείνα παντού και ξαφνικά ανεβαίνει άκρα δεξιά, λέει, στην Ευρώπη, και κατηγορούν τα πατριωτικά κινήματα, τα οποία αργότερα έγιναν εθνικιστικά, τα ευρωπαϊκά, γιατί οι Ευρωπαίοι προσπάθησαν Σίκτερλαν, φύγε από εδώ πέρα ρε. Αγράμματε. Άντε ρε αγράμματε, φύγε από εδώ πέρα. Κάτσε λίγο, ένα λεπτό. Αγράμματε, αμόρφωτε. Άχρηστα σκυλιά της Ελλάδας. Άχρηστη. Αυτοί τώρα έχουν ελληνικό DNA. Μπορεί να είναι τίποτα αράπητες από την Αραβία. Σίκτερλαν. Εγώ μπορεί να βρίζω στα γερμανικά, στα τουρκικά, αλλά έχω ελληνικό DNA, φίλε μου. Άντε. Λοιπόν, προσέξτε. Θα το πω για άλλη μια φορά. Γιατί θα το πω στο βίντεο αυτό και μπορεί να μην το ξαναναφέρω. Σήμερα έχω όρεξη να τους σιγοντάρω όλους. Τα 2 λοιπόν τα φιλαράκια, οι Ρώσοι και οι Γερμανοί, κάνουνε χαπ, όπως κάνουν και τώρα χαπ. Να φάνε την Ευρώπη, ωραία, να την καταδοχθήσουν, να την κατασπαράξουν, και ξαφνικά, λέει, αρχίζουν και βγαίνουν εθνικιστικά, όπως τώρα π.χ. με τη Λεπέν. Το έχουμε,
Τι λέω, μαλακίες λέω. Όπως τώρα με τη Λεπέν. Όπως με την Μελώνη, οι Ιταλοί. Κοιτάξτε, μην βγάλουμε και στην Ελλάδα τίποτα παρόμοιο. Λοιπόν, και ξαφνικά λέει, οι Ευρωπαίοι είχαν, λέει, εθνικιστικά κινήματα. Σας σπάσω τα μούτρα. Γιατί είχαν εθνικιστικά κινήματα οι Ευρωπαίοι? Επειδή έτσι σηκωθήκανε μια μέρα να κατακτήσουν τον κόσμο? Όχι. Όχι. Δεν ξεσηκωθήκανε έτσι μια μέρα οι Ευρωπαίοι. Έτσι από το πουθενά. Οι Ευρωπαίοι. Οι Γερμανοί, που πάρα πολλοί δεν τους ξέρετε καλά τι είναι οι Γερμανοί. Οι Γερμανοί, αν πάτε τώρα να τους δείτε, τώρα, δεν μπορούν μόνοι τους ούτε τρίχα να σε πειράξουν. Τρίχα. Ο πιο αθώος λαός της Ευρώπης. Εντάξει. Γιατί αναγκαστήκανε, πιστεύετε εσείς, να γίνουν όπως γίνανε? Να γίνουν τρομερά θηρία? Έτσι. Επειδή ξαφνικά τους έπιασε τρέλα? Όχι. Αφού οι άλλοι από τον Ατλαντικό τους είχαν τρελάνει. Δεν μπορώ να τα πω σήμερα. Είναι γραμμένα όμως όλα. Δεν μπορώ να τα αναφέρω για λόγους που πρέπει να σας τους πω από κοντά. Εντάξει. Είσαι μια εκπομπή η οποία θα είναι πολύ ειδική για τα θέματα αυτά. Λοιπόν, ακολουθήστε με. Οι άλλοι από εκεί πιέζανε. Προσέξτε, τα λόμπι ήταν ίδια. Τα λόμπι και της Ρωσίας και της Αμερικής, προσέξτε, δεν κατηγορώ το λαό. Όταν μιλάω, δεν κατηγορώ τον λαό της Ρωσίας ή της Αμερικής. Αναφέρομαι στα λόμπι που τους κυριαρχούν. Τα λόμπι λοιπόν και της Ρωσίας και της Αμερικής, τα οποία τα ελέγχουν κάποιοι, προσέξτε με, κάποιοι, και μην γράψετε τη μαγική λέξη, λοιπόν, κάποιοι δημιουργούσαν διάφορα κινήματα με τον έλεγχο που είχαν σε αυτές τις χώρες και επηρέαζαν διάφορες καταστάσεις οικονομικού ενδιαφέροντος, και ξεσηκώνονται οι Γερμανοί και οι Ιταλοί και λένε στους υπόλοιπους τους Ευρωπαίους, τους ηλίθιους, τους κοιμισμένους, τους βλάκες, τους μπινέδες, τους άχρηστους, τους άσχετους, τους λένε ξυπνήστε και ελάτε μαζί μας. Αν δεν έρθετε μαζί μας θα μας φάνε λάχανο αυτοί όλοι. Νορμάλ. Έτσι δεν είναι? Έτσι δεν είναι? Και έχουμε το κλασικό το τόξο, έτσι, το κλασικό το τόξο, Γαλλία, Αγγλία, Αμερική, Γαλλία, Αγγλία, Αμερική, Γαλλία, Αγγλία, Αμερική. Το λέω για να μπει πολλές φορές μέσα στον εγκέφαλο σας. Γαλλία, Αγγλία, Αμερική. Εντάξει, το οποίο κάνει ό,τι κάνει, τα δικά του, και τι μαθαίνουμε, ήτανε κακοί οι Γερμανοί. Γιατί ο Γερμανός του 10 και του 20 δεν είχε ένα μάρκο να πάρει 20 γραμμάρια και 100 γραμμάρια καρβέλι. Αλήθεια? Μα εγώ νόμιζα ότι οι Γερμανοί ήταν ζάμπλουτοι. Αλήθεια, ποιος σας είπε αυτό? Ποιος σας είπε αυτό? Εγώ νόμιζα ότι η Γερμανία ήταν μια μεγάλη αυτοκρατορία. Ναι. Falsch gedacht. Εντάξει, falsch gedacht. Γιατί άλλοι είχαν τον έλεγχο της Γερμανίας. Άλλοι. Και εκεί. Παρόλα αυτά λοιπόν οι άνθρωποι προσπάθησαν να κάνουν το δικό τους το πράγμα. Ποιοι ακολούθησαν? Για ποιο λόγο το λέω αυτό? Δείτε λίγο τα χάλια τα σημερινά της Ευρώπης. Ακολουθήστε με. Πού είναι η Ευρώπη που έλεγα πριν? Πούντι. Τα κτίρια, τα νεοκλασικά, τα ελληνικά. Πού πήγανε? Η γειτονιά που μεγάλωσα στην Γερμανία, η γειτονιά μου, ήτανε όλοι με σπίτια και πολυκατοικίες στολισμένες αλλά αρχαία Ελλάδα. Θα σας δαγκώσω όλους, μέχρι και τον τελευταίο, σε αυτή τη χώρα. Μα την Παναγία, που δεν την πιστεύω. Λοιπόν, απίστευτο. Η δικιά μου η γειτονιά στη Γερμανία, και μέχρι σήμερα ακόμα πηγαίνω και τη βγάζω βίντεο και δεν το πιστεύω αυτό το πράγμα.
Για δάγκωμα είστε όλοι. Νεοκλασικά κτίρια. Σε ελληνορωμαϊκό στυλ. Τα λέω και παθιάζομαι και τρελαίνομαι. Και ξαφνικά όλα αυτά από τον 20ο αιώνα και μετά φύγανε. Γιατί τι έγινε. Τι έγινε. Άλλαξαν οι Γερμανοί. Όχι. Οι Γερμανοί χρησιμοποίησαν, λέει, ένα σύμβολο και έκαναν, λέει, τα δικά τους τα παλαβά τα τρελά. Α, είσαι από αυτούς. Όχι. Δεν είμαι από αυτούς. Κάνεις λάθος. Δεν είμαι από αυτούς. Όχι. Τόσο ηλίθιος δεν είμαι. Είμαι πολύ πιο έξυπνος από τον μέσο Έλληνα. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν και λέμε. Συνοψίζουμε. Γεια σου Κώστα μου. Συνοψίζουμε. Όλη η Ευρώπη και όλος ο κόσμος μέχρι τον 20ο αιώνα στολισμένος με ελληνορωμαϊκή τέχνη. Και ξαφνικά αυτά φεύγουν όλα. Φεύγουνε. Και αναδύονται άλλα πράγματα. Άλλες δυνάμεις. Και ο κόσμος δεν έχει πάρει χαμπάρι τι έχει γίνει. Πού πήγαν τα ελληνικά τα κτίρια τα οποία είχαν χτίσει οι Έλληνες οι διαφωτιστές στη Θεσσαλονίκη και στην Αθήνα και στη λοιπή Ελλάδα? Πού πήγανε τα λοιπά νεοκλασικά κτίρια τα οποία ουσιαστικά παρέπεμπαν στην αρχαία Ελλάδα μας? Τα βάλανε φωτιά. Όχι. Τα βάλανε φωτιά και τα γκρέμισαν. Άσε τώρα το όχι. Άσε σε μένα το όχι τώρα. Εντάξει. Τα βάλανε λοιπόν φωτιά και τα γκρέμισαν. Αγόρι μου, όταν θα έχεις ταξιδέψει στο εξωτερικό και έχεις δει πράγματα που έχω δει εγώ, πώς λέγεται αυτός, ο Dancer Dance My Ass, πώς λέγεται, όταν θα έχεις δει πράγματα που έχω δει, γιατί είσαι ακόμα πολύ μικρός, έλα να μου την πεις. Λοιπόν, τρελή είναι η μάνα που σε γέννησε καταρχάς. Εντάξει. Τρελή είναι η μάνα που σε γέννησε. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Θέμης χονδρός, λόγω αλλαγής θρησκείας. Ακριβώς αυτό έγινε. Ένα εντυπωσιακό πράγμα το οποίο μου ξεφεύγει. Μου ξεφεύγει. Αλλά επειδή παθαίνω Κώστα μου φλασιές και μου ξανάρχονται, επαναλαμβάνω. Το 1830, μόλις είχαμε απελευθερωθεί από τους Οθωμανούς, είχε δύναμη ο κλήρος, η Εκκλησία. Είχε μέχρι το 50. Γύρω στο 1860 άρχισαν εκεί κάποιες προσωπικότητες, κάποιοι πλούσιοι και κάποιοι εκεί αστεί να βγάζουν το παραμύθι ότι μας βοήθησαν στην Επανάσταση, που δεν το έκαναν ποτέ. Δεν το έκαναν ποτέ. Και υπήρχε, λέει, στην Ελλάδα μεγάλο αντικληρικό κίνημα. Και αυτό εγώ το έκανα. Προσέξτε, το 1820 μέχρι το 1850-60 υπήρχε, λέει, στην Ελλάδα πολύ μεγάλο αντικληρικό κίνημα. Γιατί? Μέχρι το 1821 ήμασταν χριστιανοί. Με μπέρδεψες, λέει. Άλλη μια φορά. Μέχρι το 1821 ήσουνα φόλα, λέει, χριστιανός. Βλακίες. Δεν ήσουνα. Αλλά ας πούμε ότι θέλω να πιστέψω ότι ήσουνα. Και ότι υπήρχαν, λέει, και οι Οθωμανοί οι κακοί. Απελευθερώνεις εσύ από τους κακούς. Και ξαφνικά, λέει, από το 20 μέχρι το 50 υπάρχει στην Ελλάδα αντικληρικό κίνημα. Αντιεκκλησιαστικό κίνημα. What? Και αυτό εγώ το έκανα. Ο θετικός εκείνης της εποχής. Δεν το έκανα εγώ. Ποιος το έκανε? Ποιος το έκανε? Οι πολιτικοί εκείνης της εποχής ανέβασαν την Εκκλησία. Ξέρετε γιατί? Να σας πω και το γιατί.
Μου τα είπε ο αδερφός μου, ο μεγάλος. Ήθελαν να έχει, λέει, το κράτος συνοχή και έβαλαν κάποιους μορφωμένους ανθρώπους, δεν θα πω ονόματα, για να πείσουν, για να πούν το παραμύθι, σωστός είναι ο Ace, το διάβασα Ace μου, ακριβώς έτσι είναι όπως το γράψες, για να πείσουν τον κόσμο ότι η Εκκλησία βοήθησε, λέει, στην Επανάσταση. No, they didn't. Δεν βοήθησαν. Πήγανε κόντρα Λυσαλέα στην Επανάσταση. Και σήμερα λοιπόν έχουμε σήμερα το 2024 ακόμα δεν έχετε διαδώσει στους γνωστούς και στους φίλους σας ότι αυτοί οι άνθρωποι ήταν πάντα μισέλληνες και μια οργάνωση καθεαυτού για τον εαυτό της. Bro. Για τον εαυτό της. Για την πάρτη της. Είναι τρομερό αυτό το πράγμα. Τρομερό. Και όποιος έχει την ικανότητα και το μυαλό να καταλάβει, περαστικά στον τεύκρο που είναι φρέσκο χειρουργημένος, να σε καλά. Λοιπόν, όποιος λοιπόν έχει την νοημοσύνη και κάθεται και ακούει, ας πούμε, αυτούς τους YouTubers τώρα, έτσι που έλεγα πριν, και λένε έρχεται πόλεμος με την Τουρκία. Να θα έρθει. Να ήρθε. Η Ρωσία θα κάνει αυτό. Να έκανε. Η Αμερική θα κάνει αυτό. Να έκανε και η Αμερική. Προσέξτε πάρα πολύ καλά. Νεοελληνάκια και νεοελληνίδες. Προσέξτε πάρα πολύ καλά τι θα σας πω. Ούτε Ρώσοι είμαστε, ούτε Αμερικάνοι είμαστε. Σήκριναν. Ούτε Ρώσοι είμαστε, ούτε Αμερικάνοι είμαστε. Το έχουμε. Είμαστε Ευρωπαίοι. Είμαστε οι γεννήτορες της Ευρώπης. Δεν μπορώ άλλο να βλέπω τόσο ρωσολαγνία στο ελληνικό το διαδίκτυο. Ούστα από εδώ πέρα. Άιτε με τους βλάκες τώρα. Από πού και ως πού. Ρωσολαγνία, Αμερικανολαγνία. Ούτε Αμερικάνοι είμαστε, ούτε Ρώσοι είμαστε. Είμαστε Ευρωπαίοι πρώτα απ' όλα. Γιατί είμαστε Ευρωπαίοι πρώτα απ' όλα όμως, ή θα έπρεπε να είμαστε, αν και έχει αργήσει ο διαφωτισμός 200 χρόνια. Έτσι. Λοιπόν, το καλτσό να το βάλεις, να το φορέσει η μανούλα σου. Εντάξει. Η μάνα σου να το φορέσει το καλτσόν. Εντάξει. Και αν μπορείς, αλλά από κοντά να μου το πεις. Δύσκολα. Λοιπόν, έχουμε και λέμε, οι μάγκες του πληκτρολογίου. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Τα ονόματα, τα πιο πολλά ονόματα που υπάρχουν, είτε Βαλκάνια, είτε Ιταλία, είτε και πιο πέρα, τα πιο πολλά είναι ελληνικά. Κάποια από αυτά είναι και φοινικικά. Μέχρι την Ισπανία τα μιλάμε, έτσι. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, εμείς που είμαστε οι μπαμπάδες της Ευρώπης, όπως λέει ο Ace, τι δουλειά έχουμε να τρέχουμε πίσω από τη φούστα της Ρωσίας? Θα σας πω γιατί. Ή και της Αμερικής. Το έγραψε ωραία ο Αριστίδης, αλλά να ξέρεις, είμαστε Ευρωπαίοι. Μπορεί, επειδή έχουμε κατάντια, να μην είμαστε Ευρωπαίοι. Ευρωπαίοι είμαστε όμως, τουλάχιστον εγώ, που ξέρω και 5 γλώσσες. Εντάξει. Για μερικούς άλλους δεν ξέρω, Αριστίδη, τι γίνεται, αγόρι μου. Εντάξει, εγώ μιλάω για μένα. Για το δικό μου το ποιόν και το ποιόν των προγόνων μου. Εντάξει. Όχι για το ποιόν τώρα, το σκάτω ποιόν των Έλληνων. Λοιπόν, έλεγε λοιπόν πριν ο Ace, είμαστε οι παπάδες της Ευρώπης. Ναι, ήμασταν. Γιατί όμως, γιατί δεν έγινε ποτέ στην Ελλάδα ο διαφωτισμός. Και για να γίνεις. Δεν έγινε γιατί εμείς εδώ πέρα έχουμε τους ορθό. Εντάξει, έχουμε αυτούς. Οι άλλοι τους είχαν ψιλοκαθαρίσει.
Ιταλοί, Γάλλοι, Ισπανοί, Γερμανοί, Αυστριακοί. Τους είχαν καθαρίσει. Εδώ λοιπόν, στο Γιουνανιστάν, πότε θα γίνει διαφωτισμός, πότε θα δούμε όμορφα νεοκλασικά κτίρια, πότε θα δούμε Ερμή, Αθηνά, Ποσειδώνα, αγάλματα να στέκονται π.χ. δίπλα στον Ιησού. Όπως συμβαίνει σε όλες τις χώρες της Ευρώπης. Πότε θα γίνει αυτό? Ποτέ. Άρα λοιπόν έχεις τι? Πολιορκία και κατάληψη της χώρας σου. Πολιτιστική και νομοθετική. Εντάξει. Οπότε γιατί να είμαστε εμείς με αυτούς όλους? Γιατί να είμαστε με αυτούς? Γιατί να μην είμαστε εδώ? Πρώτα απ' όλα Έλληνες. Έχουμε τόσο μεγάλο πολιτισμό να αναδείξουμε. Πόντος, αφού τον ρημάζουν και τον καταστρέφουν οι άλλοι. Πώς θα γίνει αυτό το πράγμα να αναδειχθεί? Δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Γιατί θυμάστε τι έλεγα πιο πριν. Υπήρχε, λέει, αντικλητικό κίνημα. Και τώρα υπάρχει. Και τι γίνεται? Βλέπετε εσείς καμία αλλαγή στην Ελλάδα? Εγώ δεν βλέπω τίποτα να αλλάζει. Από πού ξεκίνησαμε σήμερα, Από τις ειδήσεις του τρόμου και φτάσαμε πάλι σε αυτά εδώ, τα κλασικά, τα μοτίβα. Γιατί φτάνουμε σε αυτά εδώ? Όταν πήγα στην Νάπολη, θα έρθω λίγο κοντά. Όταν πήγα στην Νάπολη, σοκαρίστηκα. Κάνει και ζέστη. Όχι από τους λάθρο. Αυτά είναι κόλπα του συστήματος. Λοιπόν, της Ευρώπης. Βρυξέλλες μεριά. Όχι Ιταλία μεριά, Βρυξέλλες μεριά. Τους πήραν όμως γραμμή οι Ιταλοί, βγάλαν τη μελώνη. Λοιπόν, το γράφει συνεχώς από κάτω ο Θέμης. Δεν είμαστε Έλληνες, λέει, είμαστε Ρωμιοί. Όχι, Ρωμιός μπορεί να είσαι εσύ, φίλε μου. Σε βλέπω που το λάζεις τόση ώρα. Εντάξει. Αν μου γράψεις βέβαια ότι δεν είσαι Έλληνας και είσαι Ρωμιός, να το γράψεις, θα φας αποκλεισμό το κανάλι, φίλε μου. Εντάξει. Αν το γράψεις, τόλμησε να το γράψεις ότι είσαι Ρωμιός και όχι Έλληνας και θα φας κατευθείαν μπαν από το κανάλι. Σε προκαλώ. Γράψτε το. Λοιπόν, γράψτε το. Γιατί αν είσαι Ρωμιός, σημαίνει ότι ουσιαστικά θες να ζήσεις σε μια άλλη φανταστική χώρα και όχι στην χώρα των γεννητόρων σου. Οπότε γράψτε μου, σε παρακαλώ πολύ, τι είσαι, για να ξέρω πού πιστεύεις ότι είσαι Έλληνας. Τελείωσε. Τρως, πού πιστεύεις, λέει, ότι είσαι Έλληνας. Πάνε τώρα εσύ, αγόρι μου, στη μαμά σου. Πάνε στη μαμά σου. Πού πιστεύεις, λέει, ότι είσαι Έλληνας. Σε αυτό πιστεύω. Σ' άρεσε η απάντησή μου. Σε αυτό πιστεύω. Άντε ρε, είμαστε Ρωμιοί. Σε αφήνω και στο κανάλι για να γράψεις τόση ώρα. Λοιπόν, για να δείτε λίγο τι σημαίνει η λέξη Ρωμιός. Προσέξτε με. Θέλω αυτά τα 5 λεπτά να μην φύγει κανείς από την εκπομπή. Δεν το λέω αλαζονικά. Θα σας ανταμείψω μέχρι το κόκαλο. Προσέξτε. Τι είναι ο Ρωμιός? Κάποια στιγμή η Ελλάς, μετά από τους Μακεδονικούς πολέμους και όλα αυτά, κατακτήθηκε από την Ρώμη στρατιωτικά. Στη συνέχεια είχαμε τους πολέμους με την Ιουδαία. Οι μάγκες οι Ιουδαίοι, γιατί εγώ πλέον τους θαυμάζω πάρα πολύ τους Ιουδαίους, ξεσηκώθηκαν κατά της Ρώμης. Λοιπόν, και τι έκαναν? Πόλεμο. Ο Τίτος μετά λοιπόν, το 70, αφού κέρδισε τα Ιεροσόλυμα, λέει στον Ιώσυπο και στους ιερείς που συνέλαβε, θα γράψετε ένα όμορφο πραγματάκι, ευαγγελιάκι, στο οποίο θα πείσετε τους Εβραίους που δεν με προσκυνάνε ότι εγώ ήμουν ο Μεσσίας που περίμεναν.
Τέλεια. Ωραία. Και μετά από 100-200 χρόνια ζυμώσεων περίπου, γίνεται ο χριστιανισμός. Το παίρνουν γραμμή κάποιοι αυτοκράτορες, ο Δομητιανός, ο Διοκλητιανός, ο Αδριανός, και παίρνουν κεφάλια. Σου λέει αυτοί εδώ είναι επικίνδυνοι. Πάνε να κάνουν κάτι. Φατρία πολιτικής εξουσίας. Προσέξτε. Φατρία πολιτικής εξουσίας. Και Ρωμνοί, Ρούμτζα στα τουρκικά τα σημερινά, Ρούμτζα, είναι αυτοί που μιλάνε τα ρωμαϊκά και οι Ρωμνοί φυσικά. Τι είναι όμως αυτό? Οι προσκυνημένοι, οι φοβισμένοι Έλληνες της Μικράς Ασίας. Προσέξτε, γιατί κάποια στιγμή το να έχεις την υπηκοότητα, το να είσαι Ρωμαίος πολίτης, είχε αξία. Πώς πήρανε λοιπόν την ρωμαϊκή ταυτότητα? Πώς γίνανε Ρωμαίοι πολίτες? Ξέρετε? Γίνανε χριστιανοί. Λύθηκε ολόκληρο το ένιγμα. Εσύ αγόρι μου κάτσε λίγο να παρακολουθήσεις ακόμα, Αποστολάκη. Κάτσε λίγο να ακολουθήσεις λίγο, αγόρι μου, το αφεντικό, και περίμενε λίγο. Sorry παιδιά, γιατί από το κοινό κάνω τους αποκλεισμούς. Ένα μικρό αποκλεισμό, μισή ώρα, μέχρι να σφίξει λίγο κάτω. Λοιπόν, μη δίνεις προσοχή εκεί, αυτά που λέμε τώρα. Ρωμιοί λοιπόν ονομάστηκαν επειδή έγιναν χριστιανοί και επειδή πήραν την ταυτότητα ουσιαστικά του Ρωμαίου πολίτη, προσκυνώντας τον Κωνσταντίνο και τον Τίτο. Δύο Καίσαρες, δύο βασικά. Ο πρώτος ο Τίτος ήταν Καίσαρας και ο άλλος μετά ας πούμε έγινε αυτοκράτορας, ο Κωνσταντίνος. Προσκυνώντας λοιπόν δύο πολιτικοστρατιωτικά πρόσωπα, προσέξτε, δύο πολιτικοστρατιωτικά πρόσωπα, το έχουμε. Μπορούσες να έχεις την υπηκοότητα, ας το πούμε έτσι, του Ρωμαίου πολίτη. Αν μπορεί και κάποιες φορές να μην συνέβαινε αυτό. Λοιπόν, εντάξει, ο άλλος από κάτω τσούζει ο παππούς του γιατί είναι από τη Ρωσία. Έλα. Λοιπόν, και τόσο απλά λύνεται και το ξόρκι, ας το πούμε έτσι Κώστα, με το μαγικό το Βυζάντιο. Wow! Το οποίο το μαγικό το Βυζάντιο ουσιαστικά ήτανε ρωμαϊκό, ιταλικό, ας το πούμε έτσι, ιταλικό. Δεν ήτανε οι Έλληνες στην εξουσία, ήτανε οι Ιταλοί, οι Ρωμαίοι. Και απλά επειδή πολλοί Έλληνες αναρριχήθηκαν στην εξουσία και έγιναν αυτό που έγιναν, μετά το ονόμασαν Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Και το κορυφαίο σε αυτή την παπαριά όλη, ποιο είναι? Ποιο είναι? Ανοίξτε κανένα βιβλίο και δείτε λίγο τα οικονομικά και τα δημογραφικά στοιχεία των Ελλήνων. Το ανοίγω λοιπόν το βιβλίο και τι βλέπω? Επί Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, το έχω πει σε πάρα πολλά μου βίντεο, θα το ξαναπώ, οι Έλληνες παίρνουν πιο καλά πόστα από ότι επί Βυζαντίου, επί Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, γίνονται πιο πλούσιοι και γίνονται, λέει, περισσότεροι. Και έχω τώρα μερικούς που μου λένε είσαι Τουρκολάγνος, είσαι Οθωμανολάγνος.
Εδώ τα γράφει η ιστορία. Στα πετάει στη φάτσα σου μέσα, κανονικά, στη φάτσα σου μέσα. Και εσύ μετά έχεις και την απορία για ποιο λόγο υπάρχει συμπάθεια. Πέραν των εξαγέρσεων, πέραν των επαναστάσεων. Υπάρχει συμπάθεια, λέει. Να είμαστε λίγο σοβαροί λοιπόν. Εντάξει. Να είμαστε λοιπόν σοβαροί. Δηλαδή Ρωμιός, γράφει ένας φίλος από κάτω, ο οποίος δίνει προσοχή ο άνθρωπος. Σημαίνει άρνηση της ελληνικής ταυτότητας και άρα χριστιανός. Μπορούσε ο άνθρωπος να το γράψει πιο τέλεια. Μπορούσε. Κάτσε λίγο να το κάνω. Κάτσε εσύ μου, πάει να μου το πάρει. Καρφίτσωμα μηνύματος. Εντάξει. Εσύ πρέπει να μιλήσεις με τη μάνα σου, αγόρι μου Χριστάκη. Εσύ πρέπει να μιλήσεις λίγο με τη μάνα σου, γιατί πριν λίγο μου τα έλεγε. Πριν λίγο μου τα έλεγε ότι δεν είσαι καλό παιδί. Εντάξει. Να μιλήσεις λίγο με τη μάνα σου εσύ. Μου τα έλεγε πριν, δεν είσαι καλό παιδί, λέει. Λοιπόν. Εντάξει. Την είχα πριν εδώ πέρα, πριν από λίγο μου τα έλεγε. Είχαμε έτσι σοβαρή κουβεντούλα. Λοιπόν. Αυτά παθαίνεις όταν λες την αλήθεια στους ηλίθιους. Λοιπόν, γι' αυτό λέω μη δίνετε σημασία σε ηλίθιους YouTubers. Υπάρχουν οι άχρηστοι, τα ντογάνια, οι μπούφοι, οι ανιστόρητοι, οι κυβερνητικοί πράκτορες και οι τρομολάγνοι και υπάρχει και αυτός εδώ. Αν σ' αρέσει. Υπάρχει και αυτός εδώ. Ποτέ δεν έχω πει εγώ γιατί βγες από το κανάλι. Να μου θα φύγεις. Να μου θα φύγεις. Να μου θα φύγεις. Πάλι θα κάνω εκπομπή. Μόνος μου θα την κάνω. Με 10 άτομα, με 20, με 30. Να! Έχω κάνει εκπομπή ζωντανή. Γελάει ο Αντώνης. Έχω κάνει εκπομπή ζωντανή με 4 άτομα. 4! What the fuck! 4 άτομα. 4, 5 στις αρχές. Και τώρα που έκανα νέο κανάλι, ο Θετικός, έχω 170 άτομα. Και εκεί ανεβάζω. Το βλέπουν 20-30. Χέστηκα, νομίζεις με νοιάζει. Νομίζεις με νοιάζει. Ούτε προφήτης είμαι, ούτε κήρυκας είμαι. Κοίτα, αυτοί που ξέρουνε, υπάρχει πολλής κόσμος που ξέρει. Εντάξει. Έγιναν πολλά κόλπα λοιπόν μετά από το 1820, όπως γράφει ο δυνατός μαχητής, για να δημιουργηθεί το αφήγημα του ελληνοχριστιανισμού. Εντάξει. Και να βλέπετε λίγο τα σχόλια του Νίκ Χάν. Καταπληκτικά σχόλια. Ξανά γράφει καταπληκτικά σχόλια. Και όπως είπα και πριν, που μπαίνει όλος και λέει έτσι, δεν πρόκειται. Ξέρω το κοινό μου, ξέρω ποιοι με αγαπάνε, ξέρω ποιοι με στηρίζουνε. Εντάξει. Λοιπόν, από εκεί και πέρα θα πρέπει να κάτσεις μαλάκα Έλληνα, αρχιδάκο, να σκεφτείς ένα πράγμα. Γιατί στην Ελλάδα σου, αυτήν την χώρα, την ψωροκόστενα, δεν έγινε ποτέ διαφωτισμός και αναγέννηση? Γιατί στην Ελλάδα σου, σε κάθε εκκλησία από πάνω, δεν υπάρχει και από ένα άγαλμα του Πλάτωνα και του Αριστοτέλη? Δεν υπόνο πάλι. Γιατί δεν υπάρχει άγαλμα του Σοκράτη στο προάβλιο της εκκλησίας? Πού είναι όλα αυτά? Σε άλλες χώρες όμως υπάρχει. Μέχρι και στο Βατικανό. Πού είναι το Βατικανό ρε φίλε? Πού είναι Βατικανό? Κερδίζει ο παγανισμός. Πάντα κερδίζει ο παγανισμός. Πάντα. Παντού αγάλματα, παντού κύονες. Ποιος θα μπορούσε πότε να κερδίσει τους Έλληνες? Σοβαρά τώρα μιλάτε? Ο χριστιανισμούλης. Αυτός ο χριστιανισμούλης υπήρχε ποτέ περίπτωση να κερδίσει αυτήν την έγλη? Γι' αυτό τον 19ο αιώνα και τον 20ο αιώνα όλη η Ευρώπη και όλη η Αμερική ήταν στολισμένη με αγάλματα αρχαιοελληνικά. Παντού. Πού είναι ο Χριστός? Πού ήτανε? Τώρα τα έχουν βγάλει στη φόρα. Τώρα, μετά την ίδρυση του Ισραήλ.
δεν ξέρανε που είναι καν το μέρος που λέγεται Ναζαρέτ. Ήταν φαντάρος, μου λέει ο Μάριο. Δεν ξέρανε καν. Έπρεπε να εφεύρουν ένα μέρος. What? Έπρεπε να εφεύρουν ένα μέρος. Ξεφτύλα. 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 Αλήθεια. Γιατί δεν υπήρχαν εκκλησίες στην σημερινή Ναζαρέτ? Οι εκκλησίες στην Ναζαρέτ, λέει, χτίστηκαν μετά από το 800 χίλια. Για πες μου λίγο τώρα κάτι. Ναζαρέτ, Βιθλεέμ, πάμε όπου θέλετε. Όπου θέλετε θα σας πάω. Μωρέ, τι να απαντήσουν, μωρέ. Τι να απαντήσουνε. Αφού είναι όλα ανύπαρκτα πρόσωπα. Φανταστικά πρόσωπα. Γιατί δεν υπήρχε εκκλησία στο χωριουδάκι του Χριστού? Θα το κάνω και τέτοιο. Και short. Γιατί δεν υπήρχε? Θα έπρεπε εκεί να υπάρχει μια μεγάλη Μητρόπολη και να είναι νούμερο 1. Δεν έχουν λόγια. Τι έγινε, παιδιά? Έχετε χάσει τα λόγια σας? Πού είναι 300 εκκλησίες στην Ναζαρέτ να υπάρχουνε? Από που ξεκίνησε, λέει και καλά, ο Χριστούλης. Εντάξει. Από εκεί και μόνο καταλαβαίνεις ότι όλο αυτό είναι μούφα. Και ένα τελευταίο. Ευχαριστώ, Παράσχο. Ένα τελευταίο, το οποίο με βασανίζει πάρα πολύ τελευταία. Λέει, γιατί κάνεις βίντεο αφού δεν υπάρχει τίποτα από όλα αυτά? Ακριβώς γι' αυτό. Γιατί από την ημέρα που γεννιέσαι μέχρι να πεθάνεις υπάρχει κατήχηση και προπαγάνδα. Πρέπει να υπάρχει και ένας που σου ανοίγει τα μάτια. Ένας να κάνει λίγο έτσι. Ένας να σου ανοίξει τα μάτια. Γιατί να μπορούν να σου κάνουν προπαγάνδα? Δηλαδή, κάτσε ρε μαλάκα Έλληνα και σκέψου λίγο, γιατί να μπορεί να σου κάνει προπαγάνδα η Εκκλησία και το κράτος και να μην μπορεί να κάνει αντιπροπαγάνδα, και μάλιστα σωστή και με την αλήθεια, ο θετικός? Που εγώ δεν είμαι ούτε πλούσιος είμαι, ούτε υψηλή αστική τάξη είμαι, ούτε στα σχολεία έχω βιβλία, πρόσβαση, ούτε κατηχητικό έχω, ούτε τίποτα. Όσοι είναι εδώ μέσα είναι με την δικιά τους θέληση. Με είδαν, με ξαναείδαν, με έβρισαν στην αρχή, παραξενεύτηκαν, τι παπαρίδης είναι αυτός, τι μαλακίδης είναι αυτός. Στη συνέχεια όμως, τι είδαν? Αυτός ξέρει για την Εκκλησία και για τον χριστιανισμό τα κάκαλά του. Πιο πολλά από τον οποιονδήποτε ιερέα. Τι κακιά αλήθεια, πολύ άσχημη αλήθεια. Άσχημη αλήθεια. Να βγαίνει ένας YouTuber και να σε ξεφτιλίζει, να σου λέει ότι οι σημερινοί, οι δέσποτες, είναι πρωινό μου. Πώς τρώω το πρωί φυστικό βούτυρο με λίγη ριζοκοφέτα? Είναι η χαψιά μου που κάνω η πρώτη. Αυτό το που κάνω. Είναι ο κάθε ένας από αυτούς όλους. Ο κάθε ένας. Και δεν είναι, το έχω πει πάρα πολλές φορές. Ούτε αλαζονικό είναι, ούτε όσοι θα με δούνε, ούτε δεν είναι τίποτα από όλα αυτά. Είναι η αλήθεια μου. Αυτή είναι η αλήθεια μου. Έκατσα, διάβασα, σύγκρινα, τέλος. Το έχουμε. Παράσχος. Δείτε λίγο τι γράφει. Τέλειο franchise. Έχουμε βγάλει Αγίους με όλα τα ονόματα. Αχίλιος, Αλέξανδρος, Παράσχος. Το όνομά μου λέει είναι Ρίμα. Παράσχο. Και για να γιορτάζω λέει, για να γιορτάζω λέει με έβγαλαν. Τι να σου πω ρε φίλε τώρα.
Αυτό τώρα δεν είναι τέλειο μήνυμα για καρφίτσωμα? Το έχω καρφιτσώσει. Εντάξει. Όλα στοιχεία. Το καημένο το παράσχω εγώ τώρα, λυπάμαι. Το όνομά μου λένε ρήμα, ρε φίλε. Δεν μπορώ. Λοιπόν, αγία υπομονή, άλλο κι αυτό. Ναι. Λοιπόν, δεν μπορεί να υπάρχουνε. Δεν μπορεί να υπάρχουν Άγιοι. Θα κάνω ξεχωριστή εκπομπή με τους Αγίους. Με όλων των ειδών τα ονόματα. Άγιος Κομφούκιος, Άγιος Λι, Άγιος Λιν, Άγιος Σαολίν. Για να πάμε και στην Ασία. Άγιος Χέρμπερτ, Άγιος Ντίτα, Άγιος, αυτό μόνο στην Ελλάδα, έτσι. Άγιος Όλαφ, Άγιος Μάνφριτ, Άγιος Κλάους, Άγιος Στρόντσο, Άγιος Κορνούτο, Άγιος Βαφανκούλο, Άγιος Λέκμιχ. Εντάξει. Και πολλά άλλα. Που εγώ γι' αυτό το λόγο το λέω. Οι άλλοι λέει ήταν ελαιοτριβείο. Οι Γεστημανοί. Βάζουμε τώρα Άγιος Ιλκάτσο. Έχω και τον ανεμιστήρα, δεν ανάψα το κλιματιστικό, το ξέχασα. Λέω θα κάνω 5-10 λεπτά κομπή και θα τελειώσω. Το καταλάβαμε λοιπόν. Πρώτον, μην ακούτε τους τρομολάγνους YouTubers. Αύριο πόλεμος. Είναι η ίδια η ατζέντα. Η ίδια η ατζέντα είναι. Εντάξει, η ίδια η ατζέντα είναι. Δεύτερον, το είπα και στην αρχή του βίντεο, τώρα θα το πω όσοι είστε μέσα. Μην βλέπετε πολλές αρνητικές ειδήσεις, σας χαλάει την επόμενη ημέρα. Το έχουμε. Μην βλέπετε πολλές αρνητικές ειδήσεις, σας χαλάει την επόμενη ημέρα. Εντάξει. Λοιπόν, ένα σχόλιο που έγραψε τώρα μια φίλη για την Κύπρο, τι είναι? Καλησπέρα Γιάννη, εδώ στην Κύπρο πολύ δύσκολο άνθρωποι να ξυπνήσουν. Οι περισσότεροι είναι χριστιανοί και πιστεύουν πάρα πολύ, είναι μαγεμένοι. Όλοι εύχομαι να μάθουν την αλήθεια. Με βλέπουν κάποιοι Κύπροι, αλλά δύσκολα. Ξέρω και έχω μάθει ότι είναι πάρα πολύ εκεί φευγάτη. Λοιπόν, τώρα επίσης συζητάνε ότι θα γίνει αυτό το πράγμα στην Κύπρο. Συζητάνε ότι τάχα μου οι Ιρανοί και οι Χούθοι θα πλήξουν την Κύπρο. Come on man. Relax baby. Αυτά όλα είναι παραμύθια. Εντάξει, να περνάει λίγο η ώρα, εσωτερική κατανάλωση, φόβος, διχασμός και ανεβαίνει έτσι αυτός που θα βγει και θα πει αύριο μεθαύριο έχουμε εξασφαλίσει ότι είμαστε σταθεροποιητική δύναμη στη Μεσόγειο. Αλλά τέλος πάντων, εντάξει, ούτε οι Έλληνες ούτε και οι Τούρκοι. Και οι δύο αυτές οι χώρες ψωμολισάνε, ειδικά οι Τούρκοι, ο κόσμος εκεί ψωμολισάει. Πήγα και τους είδα. Λοιπόν, μία επενθύμηση, τα βίντεο που είναι σαν και αυτό θα ανεβαίνουν και στο κανάλι μου Οθετικός. Κάντε εγγραφή, ακριβώς κάτω από την περιγραφή υπάρχει ένα link. Θα το ανεβάσω και εκεί, για να υπάρχει έτσι λίγο παραπάνω τρέλα με τον κόσμο. Σχόλια φυσικά ανοιχτά και όλα αυτά. Λοιπόν, κάντε ένα like, γιατί είμαι σίγουρος ότι κάνανε πολλοί χριστιανοί dislike στη σημερινή εκπομπή. Δεν πειράζει, you'll get over it. Θα το ξεπεράσεις. Πού θα πάει κάποια στιγμή θα γίνετε όλοι σαν το Θετικό.
Εγωιστικό. Πριν κλείσω, να το πω άλλη μια φορά. Όταν βλέπεις αρνητικές ειδήσεις, ετοιμάζεις ψυχοσωματικά αρνητικά το σώμα σου για την επόμενη μέρα. Εντάξει, οπότε μην το κάνετε, να παρακολουθείτε, αν μπορούμε να το πούμε αυτό το πράγμα, μόνο θετικές εκπομπές και όχι τα σκουπίδια που βγαίνουν και μάλιστα συζητάνε και πολύ σοβαρά για τους Αγίους και κάποιοι τους κάνουν και μαχητές τους Αγίους, τους κάνουν και ότι είναι πολεμιστές. Αποφασίστε βρε. Άιτε. Αυτά από μένα. Δεν θα πω κάτι παραπάνω. Χαίρομαι πάρα πολύ για όλους εσάς που μπήκατε και κάνατε παρέα στο Ανθεντικό και στο υπόλοιπο κανάλι. Ένα τελευταίο σχόλιο του Κώστα που γράφει: σωστό Γιάννη, αυτό ισχύει, αλλά πλέον δεν με πιάνει. Διαλογισμό και άσκηση και όλα καλά. Μέσα. Και αυτά καλά είναι. Και αυτά καλά είναι και αυτά χρειάζονται, να ξέρεις. Όλα είναι καλά. Από τη στιγμή που κάνουμε κάτι που δεν μας δηλητηριάζει. Όπως είπα και πριν, εγγραφή και στο κανάλι μου ο Θετικός, που είναι ακριβώς κάτω στην περιγραφή, με ένα κλικ, απευθείας θα σας μεταφέρει εκεί και ένα like. Τίποτα άλλο. Τα υπόλοιπα είναι για τους χριστιανούς. Yo no soy un cristiano. Yo soy un griego. ¿Comprende?